Οπ, ένα χαρτί. Και τι γράφει. Λοιπόν, τώρα να το δω. Το λοιπόν. Έχεις ζεστή σοκολάτα κάτω να πιείς. Από ποιον είναι το σημείωμα? Αγνώστο. Να την τη σοκολάτα. Να την. Ρε, τούτη είναι τούτη που πίνα προχτές. Τι κάνει εδώ. Τι, έκανες update και έγινες φρέσκια τώρα να πιω. Oh, wow, τέλεια. Τέλεια. Wow. Τι, να με σε πιω. Γιατί να με σε πιω. Τι, για να καταφέρω να κάνω το site που πάρω το pack 3. Καλά είναι να το κάνω με σένα, εντάξει, απλά. Τι, θέλει το άρμι μου, θέλουν κάποιοι, είναι τα πιο δημοφιλέστερα μου βίντεο στο κανάλι, θα πάρω τις. Οκ. Τι αισθημένο το κινητό μου για μια κάμερα, κάμουν πάρω τι. Και πριν ήταν πάνω που το άρκεψα. Τώρα, ναι όντως, δεν το δαμε. Ναι, αλλά εμένα με πεις. Τι νομίζω ότι είναι ιερογλυφικά, what the fuck. Πάω καταλάβω τι γίνεται. Το τι μπορώ να πάω στην κουζίνα γιατί είναι. Πέθανα. And the movie. And μάλλον and the parody. Τι στο μπουτσομολυσίδα. Τι στο μπουτσομολυσίδα.